Ωραία εικόνα μας έδωσε ο κ. Την αλήθεια. Βέβαια είναι αλήθεια. Μια, Τζούλη, για πες μας, θα πάμε στον υπόλοιπο. Καλημέρα. Εγώ είμαι μαζί. Καλημέρα πάλι. Είμαι μαζί με τον Ναζίμ Μαχμούτ. Είναι μετανάστης από το Πακιστάν. Ζει εδώ στη χώρα μας εδώ και 11 χρόνια. Έχει χαρτιά, έχει άδεια παραμονής, εργάζεται, πληρώνει φόρους κανονικά. Και στις 29 Ιουλίου, γύρω στις 2.30 τα ξημερώματα, στο Περιστέριο που ζει, δέχθηκε και αυτός και πολλοί συντοπίτες του επίθεση. Έγινε μια επίθεση από 4-5 άτομα σε 4 διαμερίσματα εκεί στην ίδια περιοχή, όπου αυτοί οι 4-5 έσπασαν την πόρτα, μπήκανε μέσα, άρχισαν να τους χτυπάνε όσους μετανάστες βρίσκονταν εκεί, να τους λένε βέβαια διάφορα. Ο κύριος Μαχμούτ κάλεσε την αστυνομία, η οποία κάποια στιγμή έφτασε στο σημείο όπου είχε γίνει η επίθεση. Το αποτέλεσμα ήταν να συλληφθούν 3 από τους μετανάστες που είχαν δεχθεί την επίθεση. Να δώσω το λόγο στον ίδιο όμως, να μας πει καλύτερα και για την ιστορία αυτή, αλλά και τα στοιχεία δείχνουν, και αυτό έλεγε ο κ. Παϊάνου πριν, ότι έχουν γίνει όλο και συχνότερες αυτού του τύπου οι επιθέσεις. Ναι, καλημέρα από μένα. Καλημέρα. 29 Ιουλίου το βράδυ, γύρω σε 2,5 ώρα, ήρθανε κάποια παιδιά, ή με το μηχανάκια ήταν αυτά τα παιδιά, και ξεκινήσαν να το σπάσουν πόρτα και βαράγανε εκεί πέρα. Μας φοβηθήκαμε σαφνικά που είδαμε είναι κάποιες φασίστες απ' έξω, και τελικά αυτοί σπάσανε πόρτα, εξωτερικό πόρτα μας. Εγώ προσωπικό πήρα τηλέφωνο στην αστυνομία για να μας βοηθήσει. Μετά από 10 λεπτά ή 1/4 ήρθε η αστυνομία. Μόλις μπήκανε αυτά τα παιδιά με έχουν χτυπήσει. Εγώ και το ένα άλλο αδερφός μου ήταν μαζί μου, μας χτυπήσανε με μπουνιές, κλωτσιές, και κάτι είπανε μας, γιατί είσαστε εδώ πέρα, γιατί δεν τα φύγετε από το χώρα σας, φύγετε. Και ένα σύνθημα που έχουν πει πολλές φορές, η φασισμό έχει πει στο Βουλή, φύγετε από εδώ, θα σκοτώσουμε. Μετά έχουμε άλλα διαμερίσματα, μπήκανε σε άλλα διαμερίσματα, αλλά εκεί πέρα οι δικοί μας είχαν μάθει τι έχει γίνει αυτή το φασισμό ή κάποιος έχει μπει. Αυτοί είχαν έτοιμο και ξεκινήσαν εκεί πέρα από το φασίστες και το από το δικοί μας. Και χτυπήθηκαν και τα δικιά μας παιδιά και το χτυπήθηκαν στους φασίστες που μπήκαν στο σπίτι μας. Μόλις ήρθε η αστυνομία, μας έχει συλλάβει 3 άτομα και μας δείξανε αυτά τα φασίστες. Ναι, αυτά τα παιδιά είναι. Λέγανε ναι, από το με μουστάκια είναι αυτά τα 3 παιδιά. Και μας πήραν με χειροποίητες και δεν το συλλάβανε στους φασίστες. Και μετά από εμάς έχω μάθει αυτά που παιδιά μένανε πίσω στο σπίτι μας. Ένα αστυνομικό σπάσει στο μπουκάλι, βάζει το λαιμό στο παιδιά και λέει, μην μελάτε, να φύγετε από εδώ και δεν σας αφήνουμε. Και μας έχει φορτώσει η αστυνομία ό,τι ήθελε. Γράφανε, αυτοί είχαν καντρόνια, αυτοί μεταλλεύανε, αυτοί φεύγανε, εμάς πιάσαμε πολύ δύσκολα. Και διάφορα έχουν γράφει και το γράψανε μήνυση. Και έχετε δικαστήριο τις επόμενες μέρες. Σε λίγες μέρες έχω το ένα δικαστήριο για αυτό το λόγο. Και εγώ ήθελα να κάνω στο μήνυση για αυτό το φασίστες, αλλά δεν μου αφήσανε στο τμήμα αστυνομία, στο Περιστέρι. Με πήγανε στο Λανταπών, εκεί πέρα 4 με 5 ώρες με περιμέναμε εκεί πέρα. Μετά πάλι στο Περιστέρι, σε Γάλλιο, πάλι στο Περιστέρι, για να περνάνε 48 ώρες για αυτόφορο. Και μετά μου γράψανε στο μήνυση για να μην πιάσουν τους φασίστες. Έτσι τα βοηθάει η αστυνομία, η πάντα στους φασίστες. Μάλιστα. Από την αστυνομία που μπήκαμε στο τμήμα αστυνομία μας λέει συνέχεια, εσείς βαράτε στους Έλληνες, γιατί είσαστε εδώ πέρα, δεν σας αφήσουμε. Καλύτερα να το φύγετε μόνοι σας, αλλιώς θα σας πετάξουμε στο έξω από το χώρα μας. Τέτοια έχουν πει. Ευχαριστούμε πολύ. Τζούλη, ευχαριστούμε. Και το άλλο που γίνεται εδώ πέρα σε Αθήνα, μαθαίνουμε, εγώ που τελευταία που έχω μάθει 1 χρόνο, μέσα γύρω σε 900 άτομα έχουν πάει στο νοσοκομείο και περισσότερα άτομα δεν έχουν πάει στο τμήμα αστυνομία γιατί έχουν φόβο. Η αστυνομία πρώτο από όλο έλεγχη στο μετανάστη. Δεύτερον, άμα θέλουμε να το κάνουμε μήνυση, πρέπει να είναι πίσω κάνα βουλευτή, κάνα πολιτικό κόμμα ή να το διαμαρτυρία να κάνουμε για μετά θα κάνουν μήνυση. Και έχω πολλές φορές που είμαι κοντά ή πάω στο τμήμα αστυνομία για βοηθάω στα παιδιά. Η αστυνομία μας παίρνει πολύ έτσι, αλλά ρατσιστικά μας κάνει. Και περιμένουμε ένα μήνυση άμα θέλουμε να το κάνουμε. Χρειαζόμαστε περίπου 12 ώρες
Ολόκληρο βράδυ μας κρατάνε εκεί πέρα. Πρώτο απ' όλα ελέγχουν χαρτιά, μετά ζητάνε πολλά πράγματα και λένε γιατί το λέτε για το φασιστές, γιατί είσαστε εδώ πέρα και μετά γράφουν. Τζούλη, ευχαριστούμε πολύ. Τζούλη, δεν έχουμε άλλο χρόνο, το ξέρεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα.